Πέρασε, Τζένι. Τι έχουμε? Κύριε Διευθυντά, χάσαμε 2 από τους καλύτερους μυστικούς μας. για πόσο θα συνεχιστεί αυτό? Μην ανησυχείς. Έχω τη λύση εδώ πέρα. Τι εννοείται? Είναι οι πράκτορες που συνέλαβαν ένα τρομερό καταζητούμενο. Είναι πανέξυπνοι. Τα ίδια άτομα που κατέστρεψαν το καρτέλ με τα ναρκωτικά. Μα κύριε Διευθυντά, αυτοί δεν ακολουθούν το πρωτόκολλο και δεν σέβονται κανέναν. Ακριβώς, Τζένι. Ακριβώς. Yo, το πράγμα είναι εδώ όπως συμφωνήσαμε. Πιστεύω να σε μπάτσω τώρα. Ασφάλεια! Κέντρο! Πολίτες πυροβολούνται! Αθωιστικές κάνανε! Βιαστείτε! Βιαστείτε! Ενημερώστε με. Είσαι περικυκλωμένος. On the next episodes of Hunt Cops.